Το ξύπνιο καλαμάρι. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένα καλαμάρι που όταν οι φίλοι του έπαιζαν δεν έπαιρνε χαμπάρι. Άνοιγε τα βιβλία του, τους χάρτες μελετούσε, γιατί ήθελε μέσα στο μυαλό να βάλει ό,τι χωρούσε. Η μάνα του καμάρωνε το ξύπνιο καλαμάρι που σημειώσεις κράταγε με το ένα του ποδάρι. Λόγια καλά του έλεγε επίσης και ο πατέρας. Χαϊδευτικά τον φώναζε «Μεγάλης γνώσης τέρας». Άριστα έπαιρνε παντού. Πρώτος σ' όλες τις τάξεις. Πάντα στα μαθηματικά έλυνε όλες τις πράξεις. Ήταν επίσης φοβερός στη φυσικοχημεία και είχε μεγάλη πόρωση και με την ιστορία. Οι δάσκαλοι τον θαύμαζαν, του λέγαν πάντα «Μπράβο». Μπράβο. Ήξερε να χειρίζεται ακόμα και αστρολάβο. Μπράβο. Όργανο επιστημονικό, με μοίρες ένα δίσκο και έβρισκε θέσεις πλανητών χωρίς να παίρνει ρίσκο. Οι φίλοι του έλεγαν πως είναι Αϊνστάιν και επιπλέον του άρεσε πολύ και το design. Σχέδια έκανε όμορφα γιατί είχε φαντασία, λάμβανε πάντα υπόψη του και την εργονομία. Πτυχίο πήρε μέπαινο αρχιτεκτονικής και ένα μεταπτυχιακό βιοκλιματικής. Και έτσι σχεδίασε, παιδιά, μια νέα πολιτεία και κέρδισε παγκόσμια μετάλλια και βραβεία. Όλο που χαιρότανε, πάντα του λείπε κάτι. Και αυτό το κάτι ήτανε μία μεγάλη αγάπη. Όχι αγάπη φιλική ή εκείνη από τους γονείς, μα η άλλη, η ερωτική, που δεν χωράνε τρεις. Άρχισε να στριφογυρνά και να μην έχει κέφι. Τι άλλο όμως να έκανε, το έριξε στη μελέτη. Βιβλία άνοιξε πολλά που μίλαγαν για αγάπη, για τον τρελό τον έρωτα και τα μεγάλα πάθη. Για κάποιους που βρεθήκανε στον 7ο ουρανό και για άλλους που οι δαίμονες τους πήραν το μυαλό. Το πρόβλημα, κατάλαβε, δεν ήταν από αυτά που λύνονται με διάβασμα, ρητά και γνωμικά. Παρέες έπρεπε να βρει, να αρχίζει να γυρίζει, στον κόσμο όλο να μιλά, κορίτσια να γνωρίζει. Καλά το συλλογίστηκε και από το σπίτι βγήκε. Άρχισε να κυκλοφορεί, σ' όλα τα στέκια μπήκε. Φίλους πολλούς συνάντησε, χταπόδια και έναν σκάρο. Μετά το φιλοσόφησε και με έναν γέρο γλάρο. Γνώρισε πολλά νόστιμα και έξυπνα κορίτσια και αρκετά παράξενα με χίλια και καπρίτσια. Μα η καρδιά δεν σκύρτησε, δεν πόθησε καμία και εκείνος ανησύχησε. Λες να έχω ανοσία. Κουράστηκε να τριγυρνά και με όλους να μιλάει. Βρήκε τους φίλους τους παλιούς που ήταν βακαλάοι. Πολλά βιβλία διάβασα, μα έχω μια απορία. Πώς ερωτεύεται κανείς? Ρώτησε με αγωνία. Και άρχισε ο καθένας του στη γνώμη του να λέει. Μάκρη δεν έβγαζε καμιά. Τι άραγε να φταίει? Καθώς το σπίτι γύριζε, τον πήρε από κάτω. Αφού είμαι τόσο έξυπνος, γιατί να πιάσω πάτο? Θλιμμένο και κακόκυφο τον είδαν οι γονείς του και την αιτία ρώτησαν αυτής της αλλαγής του. «Τι είναι αυτός ο έρωτας?» ρώτησε για να μάθει. «Και πώς θα βρει μια σύντροφο χωρίς να κάνει λάθη?» Τον άκουσαν προσεκτικά, σφιχτά αγκαλιασμένοι. Ήταν ζευγάρι ζηλευτό, πολύ αγαπημένοι. «Μωρό μου, ως τώρα ήθελες μονάχα να διαβάζεις και τώρα θες να ερωτευτείς και να διασκεδάζεις?» γλυκά του είπε η μαμά. «Σου έχουμε εμπιστοσύνη, το δρόμο σίγουρα θα βρεις, δεν θέλει όμως βιασύνη. Μακάρι πάντα να μπορείς να είσαι ευτυχισμένος, αλλά η ευτυχία μας, δρόμος δεν είναι στρωμένος. Σε κάθε φάση της ζωής οι ανάγκες σου θα αλλάζουν. Σε σταυροδρόμια θα βρεθείς που ίσως σε διχάζουν. Ο έρωτας μες στην καρδιά είναι πάθος μεγάλο, που σαν κι αυτό δεν βρίσκεται μέσα στον κόσμο άλλο. Πότε πετά στα σύννεφα, πότε σε ανεβάζει,
ότι στα βράχια σε χτυπά και σε κατασπαράζει. Άστατος είναι ο έρωτας, αλλά μην τον φοβάσαι. Αγάπη, αν μείνεις στην καρδιά, καθόλου μη λυπάσαι. Εγώ και ο πατέρας σου ήμασταν τυχεροί, γιατί ερωτευτήκαμε μία μαγική στιγμή. Μετά αγαπηθήκαμε βαθιά ως το μελάνι και ο έρωτας δεν μπόρεσε εμάς να μας ξεκάνει. Γιατί είναι η αγάπη σταθερή, δεν είναι σαν τα πάθη, είναι γλυκιά και τρυφερή, δεν έχει ούτε ένα αγκάθι. Σ' αυτή θε να βασίζεσαι με όλα σου τα πλοκάμια, για να μην γίνεις έρμεος του πάθους στα ποτάμια. Αυτά είπε η μανούλα του, κοίταξε τον μπαμπά του και εκείνος χαμογέλασε και ίσιοσε τα γυαλιά του. Ρομαντική είναι η μάνα σου, μα λέει την αλήθεια. Χωρίς αγάπη είμαστε όλοι μας κουτορνίθια. Εγώ όμως θέλω από την αρχή να πιάσω αυτό το νήμα, στην κοσμοθεωρία μου να δώσω ένα σχήμα. Πρέπει να ζεις συνειδητά. Αυτό είναι η ουσία. Πάντα τα τρία κέντρα σου να έχουν ισορροπία. Σώμα, συνέστημα και νους να είναι μονιασμένα και να μην είναι αντίθετα, μα καλοζυγιασμένα. Όταν το ένα υπερτερεί και έχει το πάνω χέρι, παίρνει λάθος απόφαση και αυτό δεν σε συμφέρει. Τα άλλα δυο πιέζονται και τότε αντιδρούν, ώσπου άλλο δεν αντέχουν και επαναστατούν. Ο έρωτας, αφού ρωτάς, πηγάζει από τη χημεία. Είναι οι ορμόνες που γεννούν τρελή επιθυμία. Αγάπη και συνέστημα θα βρεις μες στην καρδιά και το μυαλό σου θα σου πει αν πράττεις λογικά. Κι όταν τα τρία κέντρα πια θα έχουν ισορροπήσει, τότε ψάξε για σύντροφο βαθιά να σε αγαπήσει. Στο δρόμο της εξέλιξης μαζί να περπατάτε και να περνάτε όμορφα και όλο να γελάτε. Και είπε η μανούλα του στο ξύπνιο καλαμάρι. Ποια τυχερή θα ερωτευτεί αυτό το παλικάρι. Γελάσαν όλοι μαζί και αγκαλιά πιαστήκαν έως ότου τα πλοκάμια τους τελείως μπερδευτήκαν. Και ζήσανε αυτοί καλά και τα περνούσαν φίνα και ύστερα γνώρισε ο μικρός μία καλαμαρίνα. Ζήσανε έρωτα τρελό και είχαν μεγάλη τύχη. Μα όλα αυτά θα σας τα πω σε άλλο παραμύθι. Thank you.